Στο βίντεο αυτό επιλύουμε ένα θέμα μαθηματικών κατεύθυνσης τρίτης λυκείου, βαθμού δυσκολίας, θέματος Γ, στις Πανελληνίες. Δίνεται μια συνάρτηση F από το R στο R, η οποία είναι παραγωγήσιμη και για την οποία γνωρίζουμε τρεις τιμές της. Σε συγκεκριμένα σημεία, στο -4, στο 0 και στο 4. Αποδείξτε ότι υπάρχουν χ1, χ2 μεταξύ του -4 και 4, όπου το χ1 είναι μικρότερο του χ2 και έτσι ώστε το χ1 να αποτελεί λύση ρίζα, αν το θέλετε, της εξίσωσης f του χ ίσον με μείον χ, ενώ το χ2 αποτελεί ρίζα της εξίσωσης f του χ ίσον χ. Και έχει και ένα δεύτερο υποερώτημα, να αποδείξετε ότι η εξίσωση f του χ επί ευτόνος του χ ίσον χ έχει τουλάχιστον μία ρίζα στο διάστημα -4,4. Βλέπουμε λοιπόν ότι το πρώτο ζήτημα του παρόντος θέματος είναι ξεκάθαρα αφιερωμένο στα υπαρξιακά θεωρήματα. Έτσι, θεώρημα Μπολζάνο, θεώρημα ενδιάμεσης τιμής ή αλλιώς ενδιαμέσων τιμών, θεώρημα Ρολ και θεώρημα μέσης τιμής. Αυτά είναι τα 4 βασικά υπαρξιακά θεωρήματα που γνωρίζουμε στο μάθημα αυτό. Ο πιο φυσιολογικός τρόπος σκέψης λοιπόν για να έρθουμε εδώ και να απαντήσουμε το πρώτο ερώτημα είναι να ορίσουμε μία συνάρτηση για την οποία επαληθεύεται το θεώρημα του Μπολζάνο σε ένα υποδιάστημα του -4,4, έτσι θα πάρω το -4,4, θα σας πω απευθείας για ποιο λόγο, και μόλις εφαρμόσω το θεώρημα Μπολζάνο να εξασφαλίσω τη ρίζα της συνάρτησης, η οποία θα με παραπέμπει στην ζητούμενη ισότητα, έτσι. Και αντίστοιχα και στο άλλο, έτσι, θα τα πάμε όλα στο ένα μέλος, θα θεωρήσουμε συνάρτηση. Θα εφαρμόσουμε θεώρημα Μπολζάνο για αυτή τη συνάρτηση. Φυσικά πρέπει να μελετήσουμε και να εξετάσουμε αν ικανοποιούνται οι υποθέσεις του. Και μόλις εξασφαλίσουμε και εδώ μία ακόμα ρίζα για την αντίστοιχη συνάρτηση, αυτή θα μας παραπέμψει στην ζητούμενη ισότητα. Είναι σημαντικό να προσέξουμε εδώ ότι τα χ1, χ2 μας ζητάει να διατάσσονται με αυτόν τον τρόπο. Έτσι λοιπόν, εάν πάμε να εφαρμόσουμε το θεώρημα Μπολζάνο, για παράδειγμα στο -4,4, ακόμα και αν βρούμε ρίζες που ικανοποιούν αυτές εδώ τις ισότητες, έτσι, αυτές τις εξισώσεις, να το πω έτσι, επαληθεύουν, δεν θα ήταν σωστό να εφαρμόσουμε τον Μπολζάνο στο -4,4 και για τις δύο, γιατί δεν θα ξέραμε τη διάταξη μεταξύ αυτών των δύο. Ξαναλέω, στην περίπτωση που έστω ότι δούλευε το θεώρημα Μπολζάνο στο -4,4 άμεσα, για αυτές τις δύο συναρτήσεις που πρόκειται να ορίσουμε. Οπότε είναι πολύ φυσιολογικό το θεώρημα του Μπολζάνο να το εφαρμόσουμε σε διαδοχικά υποδιαστήματα του -4,4, προκειμένου να εξασφαλίσουμε ότι οι ρίζες διατάσσονται με τον ζητούμενο τρόπο. Οπότε αυτός είναι ο φυσιολογικός τρόπος σκέψης και πάμε να δούμε αν μπορεί να δουλέψει. Ορίζουμε λοιπόν τη συνάρτηση G, ας την πούμε, από το -4,0 στο R με τύπο G του Χ ίσον F του Χ συν Χ. Και τα Χ είπαμε τρέχουν από το -4 μέχρι το 0. Εντάξει, αυτήν την όρισα πώς πήγα όλα στο ένα μέλος, έτσι αριστερά, και έτσι εμπνεύστηκα στο να ορίσω αυτήν εδώ τη συνάρτηση, την F του Χ και Χ, για την οποία θα εφαρμόσω το θεώρημα Μπολζάνο, εξετάζοντας φυσικά τις απαραίτητες προϋποθέσεις, και θα λάβω την ζητούμενη ρίζα της εξίσωσης. Η G λοιπόν είναι συνεχής στο -4,0 ως άθροισμα συνεχών συναρτήσεων, και η F είναι συνεχής διότι παραπάνω μας λέει ότι είναι παραγωγήσιμη παντού στην πραγματική ευθεία, άρα και σε κάθε υποσύνολό της. Εντάξει, δεν γράφουμε εδώ δηλαδή κάποιες λεπτομέρειες, φυσικά κάποιος που γράφει στις Πανελλήνιες πρέπει να σημειώσει τα πάντα. Έτσι, όσο πιο ξεκάθαρα είναι αυτά που γράφει, τόσο πιο βέβαιες είναι οι μονάδες. Και βέβαια τι χρειάζεται να δούμε αν οι τιμές στα άκρα είναι ετερόσιμες. Έτσι. Άρα υπολογίζω την G στο -4, το μου δίνει F του -4 συν το -4, άρα στο βάλουμε ευθείας -4, και η τιμή της F στο -4 δίνεται παραπάνω,
είναι 0, έτσι. Ενώ η τιμή της f στο 0 είναι 4, έτσι. Αυτό το λέω γιατί θα υπολογίσουμε παρακάτω και την τιμή της g στο 0. 0 μείον 4, μείον 4, αρνητική η τιμή και υπολογίζουμε και την g στο 0, είναι f του 0 μείον συν 0, εντάξει, εδώ έχουμε 4, άρα είναι θετική και επομένως οι τιμές στα άκρα είναι τερόσιμες και αυτό φυσικά μπορούμε να το γράψουμε και έτσι. Το γινόμενο των τιμών είναι μείον 16, άρα είναι αρνητικό, άρα αυτές είναι τερόσιμες. Συνεπώς, από το θεώρημα Μπολζάνο υπάρχει κάποιο χ1, στο γράψουμε με λόγια, γιατί αυτά τα σύμβολα δεν υπάρχουν στις Πανελλήνιες. Υπάρχει τουλάχιστον ένα χ1 από μείον 4 μέχρι 0, έτσι ώστε η g στο χ1 να κάνει 0, έτσι, το οποίο φυσικά είναι ισοδύναμο με το ότι η f στο χ1 και χ1 κάνει 0 και πηγαίνοντας στο χ1 από την άλλη πήρα τη ζητούμενη ισότητα f του χ1 ίσον με μείον χ1. Επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία για μια διαφορετική συνάρτηση η οποία θα μας παραπέμψει στην δεύτερη ζητούμενη ισότητα και φυσικά θα την ορίσουμε στο 0,4 για να βεβαιωθούμε ότι το χ2 είναι δεξιότερα από το χ1. Πάμε να το δούμε. Επίσης, η συνάρτηση H από το 0,4 στο R με τύπο H του χ ίσον F του χ μείον χ στο 0,4. Εντάξει, ξαναλέω γιατί πήρα F του χ μείον χ, γιατί εδώ πέρα μου δίνει F του χ2 ίσον με χ2. Έτσι, άρα αν τα πάμε όλα στο ένα μέλος θα μου δώσει F χ2 μείον χ2 ίσον με 0. Και για αυτήν προσπαθώ να εφαρμόσω το θεώρημα του Μπολζάνο. Εντάξει, αυτή η συνάρτηση πρώτον είναι συνεχής στο κλειστό 0,4 για τον ίδιο λόγο που ήταν και προηγουμένως η G και οι τιμές στα άκρα H του 0 και αντίστοιχα H του 4 δίνουν F του 0 μείον 0, άρα αυτό μου κάνει πώς ήταν το F του 0 εδώ πέρα, 4 και το F του 4 είναι 2, άρα εδώ έχουμε F του 4 μείον 4, άρα 2 μείον 4, το οποίο μου κάνει μείον 2. Ετερόσιμες οι τιμές στα άκρα, εντάξει, άρα βλέπουμε εδώ πέρα ότι H του 0 επί H του 4 μου κάνει μείον 8, αρνητικό, το γινόμενο δύο αριθμών είναι αρνητικό, σημαίνει ότι είναι ετερόσιμη, άρα από το θεώρημα Μπολζάνο ξανά υπάρχει αυτή τη φορά στο 0,4 έτσι ένα χ2 ανοιχτό έτσι ώστε η H στο χ2 να κάνει 0, το οποίο φυσικά σημαίνει ότι F του χ2 μείον χ2 κάνει 0, το οποίο φυσικά σημαίνει ότι το F του χ2, αν πάμε το χ2 από τα δεξιά, μου κάνει χ2. Το χ2 δηλαδή είναι ένα σταθερό σημείο, έτσι, η συνάρτηση το πιάνει και δεν το κουνάει καθόλου. Τέλος, αξίζει να σημειώσουμε εδώ πέρα, έτσι, ότι το χ1 είναι μικρότερο του χ2, γιατί το χ1 είναι από μείον 4 μέχρι 0, ενώ το χ2 είναι από 0 μέχρι 4. Εντάξει, άρα έχουμε απαντήσει το ζητούμενο ερώτημα. Πάμε λοιπόν τώρα στο ερώτημα Β. Στο ερώτημα Β εμπλέκει και την παράγωγο, κάτι το οποίο πρέπει να μας προειδεάζει ότι πιθανόν να χρειάζεται εφαρμογή του θεωρήματος του Ρολ, δηλαδή σε κάποια συνάρτηση στο μείον 4,4 προσπαθώ να εφαρμόσω το θεώρημα του Ρολ, το οποίο θα μου δίνει κάποιο ξ, το οποίο μηδενίζει την παράγωγο της συνάρτησης H και φυσικά αυτή θα με παραπέμπει στην εξίσωση F του ξ επί F τόνος του ξ ίσον με ξ. Αυτό ζητάει εδώ πέρα, έτσι προσπαθώ να βρω μια ρίζα για αυτή την εξίσωση, άρα κάποιο ξ στο μείον 4,4, έτσι ώστε F του ξ επί F τόνος του ξ να κάνει ξ. Την H λοιπόν θα την
εκλέξουμε πώς, πηγαίνοντας εδώ πέρα και αντιπαραγωγίζοντας. Εντάξει, βλέπουμε εδώ ότι μπορώ να βρω την παράγουσα αυτής εδώ της συνάρτησης. Οπότε η εξίσωση f του χ επί f τόνος του χ ίσον χ γράφεται ισοδύναμα ως εξής. Βλέποντας το f του χ επί f τόνος του χ, ποια συνάρτηση είναι εκείνη που όταν την παραγωγήσω θα μου δώσει f του χ επί την παράγωγό της? Σκέφτομαι η δύναμη, Όταν κατεβαίνει η δύναμη την παραγωγό, έτσι, ας πούμε, F τετράγωνο, έτσι, του Χ, αν το παραγωγήσεις, θα σου κάνει 2 φορές το F του Χ επί την παράγωγο της μέσα, σύμφωνα με τον κανόνα της σύνθετης παραγώγησης, κανόνα της αλυσίδας αλλιώς. Εντάξει, οπότε τι κάνουμε εδώ πέρα? Εδώ τι έχουμε? Έχουμε την παράγωγο της Χ τετράγωνο και φυσικά επειδή παράγωγος της F του Χ και όλο το τετράγωνο θα μου δώσει έναν συντελεστή, θα πρέπει φυσικά εδώ να διαιρέσω με 2. Εντάξει. Ίσον με Χ τετράγωνο δεύτερα, έτσι, παράγωγος. Φυσικά τα δεύτερα πλέον δεν τα χρειάζομαι, γιατί έχω δεύτερα και από τη μία, έχω δεύτερα και από την άλλη. Επομένως, αν τα πάω όλα στο ένα μέλος, εδώ έχουμε ότι F τετράγωνο του Χ μείον Χ τετράγωνο και όλο παράγωγος είναι ίσο με 0. Η παράγωγος λοιπόν της διαφοράς τετραγώνων αυτών των δύο κάνει 0. Είναι ακριβώς ίδια με την πρώτη εξίσωση. Ακριβώς ίδια. Απλά τι έχω κάνει? Την έχω γράψει λίγο διαφορετικά σαν την παράγωγο κάποιας συνάρτησης. Και αυτή ήταν η συνάρτηση την οποία ψάχναμε να βρούμε εξ αρχής, έτσι. Δηλαδή, πάω και θέτω αυτή την H κεφαλαίο ίσον με F τετράγωνο του Χ μείον Χ τετράγωνο, την ορίζω στο μείον 4,4 και πάω να εφαρμόσω για αυτήν το θεώρημα του ρόλ. Γιατί ψάχνω για ετούτη την εξίσωση μία ρίζα, ισοδύναμα ψάχνω για ετούτη την εξίσωση μία ρίζα. Άρα ψάχνω μία ρίζα για την παράγωγο της H. Άρα θεώρημα του ρόλ για τη συνάρτηση H στο μείον 4,4 και τελείωσες. Φυσικά πρέπει να εξετάσουμε πάλι τις υποθέσεις του θεωρήματος του ρόλ. Η συνάρτηση H είναι συνεχής στο κλειστό μείον 4,4, έτσι, ως διαφορά συνεχών συναρτήσεων. Το τετράγωνο της F είναι συνεχή συνάρτηση, παιδιά, έτσι, γιατί F είναι παραγωγήσιμη, άρα είναι και συνεχής. Συνεπώς, ως πράξεις, ως διαφορά ίσως συνεχών συναρτήσεων θα μπορούσαμε να το πούμε. Επίσης, η συνάρτηση H είναι παραγωγήσιμη στο εσωτερικό του διαστήματος. Στην πραγματικότητα και στα άκρα, τη στιγμή που μου λέει ότι είναι παραγωγήσιμη παντού η συνάρτηση F στην εκφώνηση, έτσι, άρα θα μπορούσα να υπερκαλύψω και τις δύο υποθέσεις με το αρχικό δεδομένο της εκφώνησης. Και η υπόθεση που πρέπει λίγο να τσεκάρουμε είναι αν η H στο μείον 4 κάνει την H στο 4, έτσι, εδώ κάνεις F τετράγωνο του μείον 4, μείον το 4 στο τετράγωνο το γράφω απευθείας 16, η F του μείον 4 παραπάνω μου λέει ότι είναι 0, εντάξει, άρα εδώ έχουμε 0 μείον 16 ίσο με μείον 16. Ενώ, ετοιμαστείτε τώρα για το BAM, η H του 4 πόσο κάνει? F τετράγωνο 4 μείον 16. Η F του 4 μου λέει παραπάνω ότι κάνει 2, άρα εδώ έχω 2 στο τετράγωνο, 4 μείον 16, άρα μου κάνει μείον 12. Τι γίνεται τώρα εδώ πέρα? Το θεώρημα ρόλ, το οποίο ετοίμαζα αυτή τη στιγμή να το εφαρμόσω για τη συνάρτηση H, δεν μπορώ να το εφαρμόσω. Γιατί η H του μείον 4 δεν κάνει την H του 4, άρα έχω πρόβλημα. Έχω πρόβλημα δηλαδή με το διάστημα το οποίο έχω επιλέξει. Οπότε αρχίζω να σκέφτομαι μήπως μπορώ να εφαρμόσω το θεώρημα ρόλ σε κάτι το οποίο είναι μικρότερο, σε κάποιο υποδιάστημα του μείον 4,4. Και εκεί ακριβώς, θυμάμαι αυτά που λέγαμε και παλιά στο σχολείο, οι καθηγητές μας τα λέγαν συνέχεια, το πρώτο ερώτημα βοηθάει στην επίλυση του επομένου. Άρα μήπως αντί να κοιτάξω το μείον 4,4 να κοιτάξω το διάστημα χ1, χ2, μήπως εκεί πέρα μπορεί να εφαρμοστεί το θεώρημα του ρόλου? Κάτι μου λέει ότι θα μπορεί να εφαρμοστεί. Οπότε κάνουμε μια διόρθωση εδώ πέρα. Σβήνω από παντού το διάστημα μείον 4,4
και πηγαίνω και βάζω το χ1, χ2. Φυσικά, οι πρώτες δύο υποθέσεις του θεωρήματος ρολ εξακολουθούν να ικανοποιούνται στο χ1, χ2, το οποίο είναι υποσύνολο του μείον 4, 4, οπότε, αφού ικανοποιούνται προηγουμένως στο μείον 4, 4, φυσικά θα ικανοποιούνται και στο υποσύνολό του. Και για να δούμε εδώ πέρα την h του χ1. Έτσι, η h του χ1, πώς θα σου κάνει, θα σου κάνει την f τετράγωνο του χ1 μείον χ1 στο τετράγωνο. Άμα κάνω διαφορά τετράγωνων, εδώ πέρα παίρνουμε f του χ1 μείον χ1 επί f του χ1 συν χ1. Μα το χ1 είπαμε ότι είναι ρίζα της εξίσωσης f του χ1 ίσον μείον χ. Εντάξει, ή αλλιώς f του χ1 συν χ1 κάνει 0. Με άλλα λόγια, αυτό εδώ μηδενίζει. Άρα, τούτο εδώ κάνει 0. Και ομοίως, h του χ2 είναι f τετράγωνο του χ2 μείον χ2 στο τετράγωνο ίσον f του χ2 μείον χ2 f του χ2 συν χ2. Μα όμως το χ2 τι κάνει, είναι ρίζα της εξίσωσης f του χ2 ίσον χ2. Δηλαδή αν πας το χ2 από την άλλη, έχεις f του χ2 μείον χ2 κάνει 0. Και όντως αυτή εδώ η διαφορά μηδενίζει. Άρα αυτό κάνει 0 και επομένως μπορεί να εφαρμοστεί το θέωρημα του ρολ. Το θέωρημα ρολ στο χ1, χ2 υπάρχει ψ μεταξύ του χ1 και του χ2, έτσι ώστε η τιμή της παραγόγου της h στο ξ να κάνει 0. Μα η παράγωγος της h στο ξ ποια είναι, από τον τρόπο που όρισα την h, έτσι, αν την παραγωγήσεις σε τούτη εδώ πέρα, είπαμε ότι θα σε οδηγήσει στην αρχική εξίσωση. Έτσι, άρα έχουμε f του ξ επί f τόνος του ξ ίσον ξ και τελειώσαμε και με αυτό το ερώτημα. Πάμε στο δεύτερο και το τελευταίο. Έστω συνάρτηση G από 0,4 στο R, η οποία έχει συνεχή αντίστροφη συνάρτηση και συνεχή παράγωγο. Με κάποιες υποθέσεις αυτές οι οποίες χρειάζονται. Θα δούμε πού χρειάζονται παρακάτω. Αν γνωρίζουμε ότι το ολοκλήρωμα από 0 μέχρι 4 της F είναι 12 και η F και η G ταυτίζονται στο 0,4, αποδείξτε ότι το ολοκλήρωμα από 2 μέχρι 4 της αντίστροφης συνάρτησης της G κάνει 4. Πολλή πληροφορία εδώ πέρα, έτσι. Πρέπει να αποκωδικοποιήσουμε αφενός κάποιες έννοιες, κάποια δεδομένα και μετά να τα συνδυάσουμε. Ένα ολοκλήρωμα λοιπόν πρέπει να υπολογίσω εδώ πέρα, δίχως φυσικά να έχω τον τύπο της συνάρτησής μου, τον ακριβή τύπο της συνάρτησής μου. Φυσικά υποθέτω ότι για να υπολογιστεί αυτό το ολοκλήρωμα θα χρειαστεί κάπου να εμφανιστεί το δεδομένο ολοκλήρωμα της F. Άρα θα πρέπει να φύγω από την αντίστροφη και να γυρίσω πού? Να γυρίσω στην G. Αν καταφέρω να γυρίσω στην G, εντάξει, η G είναι ίση με την F σε όλο το 0,4 και από εκεί και πέρα θα δούμε πώς θα εμφανιστεί αυτό το ολοκλήρωμα. Άρα τι πρέπει να κάνω? Πρέπει να μετασχηματίσω το ολοκλήρωμά μου με αντικατάσταση. Οκ, οπότε για να το δούμε εδώ πέρα το δεύτερο ερώτημα. Έτσι, έχουμε, ας το ονομάσουμε Ι το ολοκλήρωμα για να μην το κουβαλάμε συνέχεια. Το ολοκλήρωμα είναι το Ι από 2 μέχρι 4 της αντίστροφης της G. Αρχικά η G στη μείον 1 είναι συνεχής και μου το δίνει αυτό παραπάνω, συνεχή αντίστροφη. Αυτό είναι μια υπόθεση η οποία χρειάζεται για να είμαστε βέβαιοι ότι το ολοκλήρωμα αυτό υπάρχει. Έτσι, το ολοκλήρωμα στην τρίτη λυκείου το μελετάμε πάντα για συνεχείς συναρτήσεις. Ή, εν πάση περιπτώσει, συναρτήσεις οι οποίες μπορεί να έχουν κάποιες ασυνέχειες σε πεπερασμένο το πλήθος σημεία. Δεν ασχολούμαστε με την ανυπαρξία του ολοκληρώματος. Έτσι, αυτό το πράγμα είναι κάτι που αφορά κυρίως μια σχολή μαθηματικών. Το ολοκλήρωμά μας εδώ λοιπόν πάντα θα υπάρχει. Ξεκινάω λοιπόν τη διαδικασία της μεθόδου αντικατάστασης. Έτσι, θέτουμε u ίσον με g εις τη μείον 1 χ και φυσικά αφού υπάρχει η αντίστροφη, έτσι, μπορώ
να λύσω αυτή την εξίσωση ως προς χ και επομένως το χ να το εκφράσω σαν συνάρτηση του u μέσω της g φυσικά, έτσι. Άρα, δ χ ίσον με g τόνος του u du, παραγωγίζω δηλαδή εδώ πέρα ως προς u και συνεπώς αν αλλάξουμε λίγο και τα άκρα, έτσι προσέξτε ότι όταν το χ είναι 2, τότε το g του u είναι 2, μα το 2 είναι πάνω στην εκφώνηση μας το δίνει το f του 4, όμως στο 0,4 η g και η f ταυτίζονται, άρα αυτό είναι το g του 4. Τη στιγμή που υπάρχει η αντίστροφη της g, η g είναι 1/1, που σημαίνει ότι το u είναι ίσο με 4. G 1/1, έτσι βάζω αυτή την αιτιολόγηση εδώ πάνω. Το ίδιο κάνουμε και για την άλλη τιμή. Να δούμε λίγο τι άκρο θα έχουμε, το άνω άκρο, πώς θα μετασχηματιστεί κάνοντας αυτή την αλλαγή στη μεταβλητή μας. Έχουμε όταν το χ είναι 4, το g του u μου κάνει 4, μα ως 4 μου δίνει παραπάνω στην εκφώνηση το f του μηδενός, το οποίο φυσικά είναι το g του μηδενός γιατί η f και η g ταυτίζονται στο διάστημα 0,4 και επομένως εφόσον η g μου είναι 1/1, εδώ πέρα παίρνουμε το u ίσο με 0. Άρα, πώς γίνεται το ολοκλήρωμά μας? Το καινούριο πλέον ολοκλήρωμα είναι από 4 μέχρι 0. Στη θέση της g στη μείον 1 βάζω το u. Στη θέση του δ χ τη βάζω g τόνος του u du. Και γνωρίζω ότι η συνάρτηση f και η συνάρτηση g τι κάνουν, ταυτίζονται, έτσι. Ταυτίζονται στο διάστημα 0,4. Άρα εδώ πέρα, αντί για την παράγω της g, μπορεί να έχεις και την παράγω της f, έτσι. Είναι το ίδιο. Ξαναλέω, αυτό εδώ πέρα μας το δίνει παραπάνω στην εκφώνηση, έτσι. Η f και η g συμπίπτουν, ταυτίζονται παντού στο διάστημα 0,4. Και να πώς θα υπολογίσω το ολοκλήρωμα αυτό μέσω του ολοκληρώματος της συνάρτησης της f. Αρχικά μπορούμε να αλλάξουμε τις τιμές στα άκρα, να βάλουμε από το μικρό στο μεγάλο, u επί f τόνος του u du, και να εφαρμόσουμε την μέθοδο της παραγωγικής ολοκλήρωσης, ολοκλήρωση κατά μέρη, έτσι. Παραγωγική ολοκλήρωση, ολοκλήρωση κατά παράγοντες, αλλιώς. Οπότε εδώ τι έχουμε? Έχουμε u επί f του u από 0 μέχρι 4, έτσι, δηλαδή εδώ παίρνουμε τη διαφορά του γινωμένου στα άκρα του διαστήματος, μείον, προσέξτε, έχω ήδη ένα μείον απ' έξω, άρα με το μείον που παίρνω από την παραγωγική ολοκλήρωση γίνεται συν, ολοκλήρωμα από 0 μέχρι 4, η παράγωγος τώρα μεταβαίνει στον διπλανό παράγοντα, άρα γίνεται u τόνος 1 επί f του u du. Τώρα το f του u du από το 0 μέχρι το 4, ξέρω ότι κάνει 12. Άρα αυτό εδώ πέρα μπορώ να το αντικαταστήσω με τον αριθμό 12. Επομένως έχουμε μείον όπου u το 4, 4f του 4, μείον όπου u το 0, 0 επί f του 0, τίποτα, συν 12. Άρα μείον 4 επί f του 4, πόσο κάνει η συνάρτηση f στο 4, πάω πάλι πάνω, 2 και 12. Δηλαδή μείον 8 και 12, το ολοκλήρωμα κάνει 4. Εντάξει, όσο ακριβώς μου ζητάει.